Τώρα βλέπουμε τον Ναθαναήλ, τον Γιάννη από την Ελλάδα, στα 16 μέτρα. Να δούμε τι θα κάνει. Είναι δεύτερος. Ο Γιάννης είναι δεύτερος, ήταν δεύτερος μέχρι στιγμής χθες. Τώρα το ξεπέρασε ο Τάρεκ, όπως είπαμε, που έκανε 5 στα 12, και ο Γιάννης από την Ελλάδα, ο Ναθαναήλ, ο Τζον, όπως το λένε οι φίλοι του στο σκι, νέος αθλητής, πρέπει να είναι 17 χρονών, μαθητής του Λυκείου είναι ακόμα, Δευτέρα, εντάξει, ένας καλός αθλητής από την Ελλάδα, καλός σλαλομίστας, το απέδειξε εξάλλου και χθες, με διεθνείς συμμετοχές, και ήρθε με αξιώσεις από την Ελλάδα να διεκδικήσει μία από τις πρώτες θέσεις. Μία από τις πρώτες θέσεις. 6 μπάλες στα 16 για τον Γιάννη Ναθαναήλ από την Ελλάδα. Ενδιαφέρον πολύ ο αγώνας. Το πρόγραμμα πηγαίνει καλά, είναι ώρα 11 παρά 10. Το σκάφος ετοιμάζεται μαζί και με το Γιάννη για να επιστρέψουν με 14 και 25 σκηνή, με 58 χιλιόμετρα ταχύτητα. Αυτοί οι αθλητές, αυτή η κατηγορία πηγαίνει με 58 χιλιόμετρα γιατί είναι ταχύτητα των ανδρών, της κατηγορίας ανδρών, ενώ η προηγούμενη κατηγορία των άνω των 35 έπρεπε να πάει μέχρι ανώτατη 55. Έρχεται το σκάφος με τον Χατζικυριάκο, με το Γιάννη τον Ναθαναήλ από την Ελλάδα, με 14 μέτρα σκηνή, για να δούμε τι θα κάνει, τι θα καταφέρει να κάνει ο Γιάννης. ...14 μέτρα σκηνή. Αν μπορεί, όλο. Και από εκεί δεν με πειράζει. Και έτσι μετά. Ο Γιάννης ολοκληρώνει λοιπόν το πέρασμά του στα 14 μέτρα, 6 μπάλες. Εύκολο μπορούμε να πούμε για το Γιάννη όταν μπαίνει στα 12. Το 14 είναι, ας το πούμε, ένα παιχνιδάκι τρόποντινά. Δεν είναι κάτι το δύσκολο για έναν αθλητή που φτάνει στα 12, που έχει μπει και στα 11 μέτρα σκηνή. Έτσι λοιπόν περιμένουμε το Γιάννη τον Ναθαναήλ. Οι αθλητές, όπως βλέπετε εδώ, φορούν το σωσίβιο υποχρεωτικά. Έτσι, υποχρεωτικά το σωσίβιο. Και ετοιμάζεται να ξεκινήσει ο Γιάννης με τα 13 μέτρα σκηνή. Να δούμε τι θα κάνει. Στα 13 ξεκίνησε ο Γιάννης ο Ναθαναήλ, 13 μέτρα σκηνή με 58 χιλιόμετρα, νεαρός αθλητής. Έτσι. Στα 13 μέτρα σκηνή ο Γιάννης.
6 μπάλες λοιπόν και στα 13 για το Γιάννη. Σταθερός αθλητής ο Γιάννης. Ήσυχος και σταθερός αθλητής, νεαρός. Τώρα θα επιστρέψει με 12 μέτρα σκηνή. Τον είδαμε εδώ και στην επανάληψη. Βλέπουμε μια ωραία εικόνα της λίμνης του φράγματος των Πολεμιδιών με αρκετό νερό, όπως είπαμε. Όλοι θα θέλαμε να ρίξουμε μια βουτιά που λέμε εδώ, να δροσιστούμε λιγάκι. Οι θερμοκρασίες είναι αρκετά ανεβασμένες, αλλά είπαμε έχουμε συνηθίσει. Πολλής κόσμος στο χώρο, πολλής κόσμος, κερκίδες. Συνεχώς καταφθάνουν και άλλοι. Είπαμε ότι μετά το τέλος των αγώνων θα γίνουν τα εγγένεια του χώρου, του αθλητικού χώρου, του κέντρου του θαλασσίου σκι εδώ πέρα της Ομοσπονδίας, με την παρουσία επισήμων που αναφέραμε. Να δούμε το Γιάννη τον Αθαναήλ στα 12 μέτρα, επίμαχο με σκηνή. Θα παίξει ρόλο για την κατάταξή του ξεπερνά ήδη τώρα την επίδοσή του τη χθεσινή. Μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη. Έκπληξη ο Γιάννης. Δεν θα έλεγα έκπληξη. Το έχει αυτό το σκηνή, αυτή την επίδοση από ό,τι ξέρω. Μπράβο Γιάννη. Τώρα τα πράγματα είδατε, όπως είπαμε, ότι ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρεις, μέχρι την τελευταία στιγμή τα πράγματα αλλάζουν. Ο Γιάννης είχε μια πολύ καλή επίδοση, είχε 4 στα 12 χθες, ήταν δεύτερος και τώρα μπαίνει στα 11. Να δούμε τώρα, θα απειλήσει την επίδοση του Σαλβαντόρ Σίσα από το Λίβανο. Αγωνία λοιπόν για τον Σαλβαντόρ Σίσα. Ο Γιάννης τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με... βέβαια έχουμε και τον Τίκη, έχουμε και τον Μάξ Τίκη, ένα πολύ καλό αθλητή, και το Γιάννη Κόκκινο. Τώρα δεν θα πω πολλά, θα αφήσουμε το πράγμα να πάει μόνο του. Οι αθλητές αυτοί που απομένουν είναι καλοί και οι 4, είναι καλοί και οι 4 και δεν μπορούμε να προβλέψουμε τι θα γίνει. Ας δούμε λοιπόν, ας αφήσουμε τα παιδιά να τρέξουν και ο καλύτερος ας κερδίσει. Ο καλύτερος ας κερδίσει. Για να δούμε. Στα 11 λοιπόν μέτρα σκηνή ο Γιάννης ο Ναθαναήλ από την Ελλάδα, νέος 17 χρονών, είναι μάλλον η τελευταία του χρονιά στην κατηγορία των εφήβων, με 11 και 25. Ετοιμάζεται να μπει στο στίβο. Μία μπάλα, περνάει τη δεύτερη μπάλα. Μάλλον μία μπάλα θα πάρει ο Γιάννης. Συγγνώμη, 2 μπάλες. 2 μπάλες. Έτσι λιώνω εγώ. 2 μπάλες λοιπόν. Στα 11 μέτρα σκηνή ο Γιάννης. 2 μπάλες, μια πολύ καλή επίδοση. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι δεύτερος. Και αναμένουμε εκπλήξεις από τους υπόλοιπους. Ο Γιάννης αυτή τη στιγμή σύμφωνα με την επίδοση είναι δεύτερος, μετά το Σίσα Σαλβαδόρ από το Λίβανο, και θα περιμένουμε τον Γιάννη Κόκκινο
το Max Dickey και το Sisa Salvador. Να δούμε εδώ τι θα γίνει. Ωραίος αγώνας, καλές επιδόσεις. Ένα το Διεθνές Κύπελλο Κύπρου. 9 χρόνια γίνεται αυτός ο αγώνας.